Νικόλημε, είσαι πέσει. Μαλάκα μουσικά. Μαλάκα μουσικά. Πολύ εδώ. Άσε μάνα μη το χειμώνας. Κάτσε κάτι. Γιώργη, έλα, Εγώ κάτσε το κάνω μουσικά. Άσε με ρε μαλάκα. Καμώ τη σουτάνα στο μουνί. Καλά σου να γράψω. Ρε μαλάκα μουσικά, εδώ τα κάναμε τα σωτήρια. Πραγματικά είναι ένα πετράκι, κοίτα εδώ τι κάνανε παιδιά, κοίτα εδώ δουλειά που έκανε. Τι έκανε, για δείξε μου τι έκανε. Τι έκανε, δεν σου σκύβει. Γιατί να μου δώσεις να μου την Παναγία σου λύσαι. Δεν θα όλα πλάκα θα πάνω μου, δεν μαλάκα είσαι. Θα γίνει μαλάκι. Μαλάκα. Μην βάλεις να το... Έλα, πες. Έχεις τώρα σημάδι στο ταμπού. Να σου πω, ρε Στογλού, θες μου θα ρούσα πάνω μου, ασφαλιάρα. Καταλάβεις. Δώσου μαλάκα. Τώρα ενοχλείς. Τελείως. Μαλάκες. Μην πίνετε άμα δεν τα αντέχετε. Αφήσα για τα Για τα κατζωραγιά. Να το μεσά.